Εισερχόμεθα, παιδιά, σε ένα καινούριο θέμα που αποτελεί και ένα, θα λέγαμε, ιδιαίτερο φαινόμενο της εποχής μας και που ίσως και εκπλήσει. Είναι η αθεία. Είναι το φαινόμενο της αθείας, το οποίο, όπως και εσείς το αντιλαμβάνεστε, μάλιστα ανάμεσα και στους συμμαθητάς σας, έχει μία νευρίτητα. Δηλαδή ίσως πολλά παιδιά θα μπορούσαν να λένε ότι εγώ δεν πιστεύω τίποτα, κάτι που στην εποχή τη δική μου, εάν ετίθετο θέμα, ερώτημα σε όλο το γυμνάσιό μας, ίσως κανένα παιδί δεν θα έλεγε ότι δεν πιστεύει. Δηλαδή μπορεί να είχαμε μια χαλαρή πίστη, μπορεί να είχαμε χαλαρή ζωή, αλλά απιστίας φαινόμενα, αθείας φαινόμενα δεν είχαμε, αναμφισβήτητα. Είναι λοιπόν ένα φαινόμενο της εποχής, όχι βεβαίως καινούργιο, όπως θα δούμε στη συνέχεια του θέματος, και εξορισμού, δηλαδή από τον ορισμό του, από τη λέξη του αθεία, εξορισμού στρέφεται η αθεία κατά του χριστιανισμού, είτε παίρνοντας εχθρική στάση απέναντί του, είτε διότι παρασύρει μέλη της εκκλησίας μας ο αθεισμός. Και όπως και να έχει το πράγμα, το θέμα πρέπει να αναλυθεί, να γίνει μια ανατομία της αθείας, του αθεισμού, για να γνωρίζουμε τι είναι, επειδή όπως βλέπετε παίρνει αυτή την εχθρική στάση. Σας είπα ότι το φαινόμενο της αθείας δεν είναι καινούριο, δεν είναι πρωτότυπο. Σε όλες τις εποχές υπήρχε η αθεία και σε κάποια μορφή, αλλά στην εποχή μας αποτελεί ένα φαινόμενο μαζικό. Σε παλές εποχές μπορούσε κάποιος φιλόσοφος να είναι άθεος, δηλαδή όπως θα δούμε, φερειπίν ο Δημόκριτος εμφανίζεται ως άθεος, επειδή και όλη του η θεωρία είναι η λεγόμενη ατομική και τα λοιπά, εμφανίζεται έτσι. Δεν θα κάνω πιο πολλή ανάλυση, δεν θέλω, αλλά και σε νεότερες εποχές ομοίως έχουμε το φαινόμενο της αθείας σε φιλοσόφους, σε επιστήμονες, αλλά πολύ λίγο σε ανθρώπους του λαού, κάτι πάρα πολύ σπάνια. Ωστόσο υπήρχε. Στην εποχή μας όμως δεν είναι πια μία υπόθεση προσωπική, είναι ένα με φαινόμενο, όπως σας είπα, μαζικό. Δηλαδή όπως ακριβώς πέφτει μία επιδημία μέσα σε ένα πλήθος ανθρώπων και μια γρίπη, και ένα μεγάλο μέρος ή ένα μέρος του πληθυσμού κολλάει από αυτή την επιδημία, έτσι ακριβώς υπάρχει και το φαινόμενο αυτό της αθείας. Είναι τρόποντινά κολλητικό, είναι τρόποντινά μόδα, να το πούμε έτσι. Γι' αυτό και δεν υπάρχει ρίζα, και έτσι ίσως εκείνοι οι οποίοι μπορούν να βλέπουν τα πράγματα να λέγουν ότι δεν είναι και πάρα πολύ το φαινόμενο ανησυχητικό. Μπορεί να μην είναι ανησυχητικό από πλευράς, θα λέγαμε, συνεχείας, αλλά δεν πάβει από του να είναι όμως ένα φαινόμενο που ανησυχεί, ανησυχητικό. Είναι ένα φαινόμενο η αθεία αντιστρόφως ανάλογο με το φαινόμενο της πνευματικής ακμής. Συνήθως η αθεία εμφανίζεται σε εποχές που έχουμε μια βαριά πνευματική παρακμή. Εύκολα δεν μπορεί βέβαια να κρίνει κανείς την εποχή του αν έχει ακμή ή παρακμή. Είναι γνωστό ότι γι' αυτό δεν γράφεται και η ιστορία, όπως και η ιστορία του πολιτισμού δεν μπορεί να γραφεί από ανθρώπους οι οποίοι ζουν μέσα σε αυτόν τον ίδιο τον πολιτισμό. Πρέπει να απομακρυνθεί, να τον δει κανείς εξ αντικειμένου και όχι εξ υποκειμένου. Όμως δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο, επειδή η καθίζηση είναι πολύ μεγάλη.
η πνευματική, κοινωνική καθίζηση είναι πολύ μεγάλη να διακρίνει αυτά τα εκφυλιστικά στοιχεία, τα στοιχεία της παρακμής του συγχρόνου πολιτισμού. Βέβαια δεν τα παρατηρώ εγώ, τα παρατηρούν οι δήμονες. Μάλιστα φιλόσοφοι ήδη από τον περασμένο αιώνα κρίναν ότι η Ευρώπη δεν πηγαίνει καλά και ότι θα οδηγηθεί σε αδιέξοδα, όπως και οδηγείται. Βλέπουμε ότι τα ιδεολογικά ότι η Ευρώπη ζει ιδεολογικά αδιέξοδα, δεν ξέρει πως να ζήσει, δεν ξέρει πως να κινηθεί. Γιατί? Διότι είχε παρατηρηθεί ότι υπήρχε μία ηθική και πνευματική κατάπτωση και κρίθηκε, είναι πάρα πολύ φυσικό, κρίθηκε ότι θα έχει κάποια πολύ άσχημα αποτελέσματα. Όταν φυτεύουμε επί παραδείγματι μία σικιά, δεν μπορούμε να πούμε ότι σε μερικά χρόνια θα έχουμε σίκα. Ο Κύριος είπε ότι δεν μαζεύουν, λέει, από τις σικές τα φύλλα, ούτε από τις αγκαθιές φρούτα, αλλά από τη σικιά σίκα και από τα κλίματα στα φύλλα. Τι θα πει αυτό? Ότι το δέντρο που έχεις θα έχεις και τον ανάλογο καρπό. Εφόσον λοιπόν υπήρχε μία πνευματική κατάπτωση, και αυτή εφαίνεται, θα τη δούμε σε επόμενη φορά κάνοντας μια ανάλυση, ήταν πολύ φυσικό να φτάσουμε πλάι σε πολλά άλλα, να φτάσουμε και στην αθεία. Συνεπώς είναι ένα φαινόμενο που παρατηρείται σε περιπτώσεις βαριάς πνευματικής παρακμής. Δεν είπα θρησκευτικής παρακμής, είπα πνευματικής παρακμής. Βέβαια ότι αυτά είναι πάρα πολύ δεμένα, δεν υπάρχει ούτε μία αντίρρηση, αλλά θα λέγαμε το φαινόμενο μπορούσε να παρατηρηθεί και στους αρχαίους Έλληνες που ακόμα δεν είχαν γνωρίσει τον Χριστόν. Σε μια εποχή που το θρησκευτικό αίσθημα στην Αθήνα ήταν έντονο, μπορούσε να δημιουργεί ένα Παρθενώνα. Κατοπινά, όταν έχουμε μια πνευματική παρακμή, όταν πια δεν θα έχουμε την παραγωγή ενός Σοκράτους, Πλάτωνος, Αριστοτέλους, ενός Θουκυδίδου, ενός Ξενοφόντος, ενός Εσχύλου, ενός κτλ. Δεν έχουμε πια αυτά, δεν έχουμε την λεγόμενη κλασική εποχή. Έχουμε μία πτώση. Το θέατρο, ξέρετε τι ήταν? Το θέατρο δεν ήταν τίποτα άλλο παρά αυτό που λέμε σήμερα βαριετέ, είναι γαλλική λέξη, δηλαδή θέατρο ποικιλιών, δηλαδή η σάτυρα της επικαιρότητας. Αυτό ήτανε. Υπήρχαν οι μήμοι στο θέατρο και τα λοιπά, πράγματα στην κλασική εποχή άγνωστα. Έχουμε μία πτώση, μια παρακμή. Θέλω να σας πω ότι και το θρησκευτικό αίσθημα των Ελλήνων είχε πέσει π.Χ. διότι οι σοφιστές, ο Πρωταγόρας επί παραδείγματι, ο Πρόδικος ο Κίος και οι της έτερος σοφιστής, αυτοί ως ρήτορες γύριζαν την Ελλάδα όλοι και εκήρυσαν μαζί με ό,τι κήρυταν ή δίδασκαν την τέχνη της ρητορίας, εκήρυσαν και αθεΐαν, και είχαμε ένα είδος κλονισμού πια της πίστεως εις τους θεούς, έστω ψεύτικοι θεοί, αλλά έναν κλονισμό θρησκευτικών. Συνεπώς όλα αυτά οδήγησαν, παιδιά, σε μια πνευματική παρακμή. Αν μπορούσε επί παραδείγματι η Αθήνα να παντρεύει τον Έρωνα μέσα στο οδείο του Ηρόδου του Αττικού με τη θεά Αθηνά και να του δίνει και πρίκα, γιατί η Αθηνά ανήκει στους Αθηναίους, καταλαβαίνετε τι παρακμή είναι αυτή. Ακόμα η αθεία τι είναι? Η αθεία, παιδιά, είναι η άρνηση της υπάρξεως του Θεού ή της πίστεως στην ύπαρξη του Θεού, είτε ο Θεός αυτός είναι αληθινός είτε είναι ψευδής Θεός, δεν έχει σημασία. Είναι η άρνηση υπάρξεως Θεού, όχι στον χώρο των χριστιανικών αλλά και στον χώρο των ψευδών θρησκειών.
όπως σας είπα στην Αθήνα άρχισε η κατάπτωση, η πολιτιστική, η πνευματική, και έχουμε καταντήματα φοβερά. Εκεί έχουμε και φαινόμενα αθείας. Όταν δηλαδή ο Απόστολος Παύλος ήλθε στην Αθήνα, δεν βρήκε την Αθήνα του Περικλέους, του Πλάτωνος και του Αριστοτέλους, αλλά βρήκε μια άλλη πολύ διαφορετική Αθήνα. Έτσι την εποχή εκείνη είχαμε το φαινόμενο της αθείας σε ευρεία μορφή, ήδη πιο μπροστά, ήδη από το δεύτερο μισό του δευτέρου, από τα μέσα του δευτέρου αιώνα π.Χ. έχουμε πολύ κατάπτωση. Έτσι είναι η άρνηση υπάρξεως Θεού, αδιάφορον, αληθής ή ψευδής. Λέγει ο Κλίνης ο Αλεξανδρεύς, άθεος. Ποιος είναι, λέγει, ο άθεος? Άθεος θέλει να πει είναι ο μη νομίζων είναι Θεόν. Αυτός που δεν παραδέχεται Θεόν, ότι δεν υπάρχει ο Θεός, δεν υπάρχει, όχι ο Θεός, δεν υπάρχει Θεός, τίποτα. Βέβαια καθαρή αθεία δεν υπάρχει. Το να πει κανείς δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει, επειδή ο άνθρωπος εκ κατασκευής του, όπως λέγει πολύ ωραία ο Ιερός Αυγουστίνος, είναι πλασμένος να πιστεύει. Είναι εκ κατασκευής αυτό. Όπως είναι αγελαίος, δηλαδή δεν ζει μόνος του ο άνθρωπος, θέλει να ζει με άλλους ανθρώπους, με μια ομάδα, με μια κοινωνία. Εκ κατασκευής του λοιπόν ο άνθρωπος είναι η ύπαρξη κοινωνική. Έτσι εκ κατασκευής του είναι να πιστεύει στο Θεό, να αισθάνεται την παρουσία του Θεού, να πιστεύει στο Θεό. Εδώ βλέπει κανένας πόσο η αθεία είναι αφύσικον πράγμα ή παθολογικόν, διότι αν φτάνουμε να αρνούμεθα κάτι που είναι μέσα στην ίδια μας τη φύση, σημαίνει ότι υπάρχει εδώ μία παθολογία. Έχουμε κάτι που δεν είναι πολύ σωστό. Γι' αυτό πολύ σωστά χαρακτηρίστηκε και χαρακτηρίζεται η αθεία ως μία τρέλα. Βέβαια όχι μία τρέλα που θα μπορούσε κανείς να βάλει τον άλλον στα σίδερα, αλλά εν αυτή η περίπτωση είναι μία τρέλα το να μην πιστεύει κανείς στο Θεό. Γι' αυτό μπορεί βέβαια να αρνείται ίσως η αθεία των Θεών, αλλά επειδή είναι εκ κατασκευής ο άνθρωπος να πιστεύει, τελικά στρέφεται σε υποκατάστατα της πίστεως στο Θεό και ασυνειδήτως πιστεύει σε κάτι, όπως επί παραδείγματι μπορεί να είναι ο κύκλος των προλήψεων ή σε άλλες τυχόν δυνάμεις, ή ακόμη αν το θέλετε και στον εαυτόν του ή στον άνθρωπο, όπως τελευταία άκουσα κάποιον πανεπιστημιακών που κάπου τα άκουσα, δεν θυμάμαι, ότι ο τάδε πιστεύει, λέει, στον άνθρωπον. Πιστεύει, βλέπετε, πιστεύει. Άλλος μπορεί να πιστεύει στη μάζα, μπορεί να πιστεύει στην ιστορία, μπορεί να πιστεύει στη φυλή. Ο Χίτλερ πίστευε στην φυλή, την γερμανική, την αριανή φυλή, και έλεγε ότι Deutschland über alles, η Γερμανία είναι υπεράνω όλων και εκείνος που δεν είναι Γερμανός δεν είναι άνθρωπος. Αυτά ελέγοντο, θυμάμαι, επειδή υπήρχα τότε, θυμούμαι ότι πόσο ελέγονται από τους Γερμανούς, εκείνος που δεν είναι Γερμανός δεν είναι άνθρωπος. Φοβερό, πίστευε στη φυλή. Και αν δεν πιστεύει σε αυτά, θα πιστεύει στο πέταλο, θα πιστεύει στον αριθμό 13, θα έχει μέσα του κάποιο αίσθημα ασυνείδητο, πάντοτε ασυνείδητο, ένα αίσθημα φόβου, από τον οποίο φόβο νομίζει ότι είναι απειλαγμένος. Γι' αυτό σου λέει είμαι, τι έλεγε ο Κατζαντζάκης, ακούστε, δεν πιστεύω σε τίποτα, είμαι λεύτερος, έτσι το λέει, λεύτερος, δηλαδή είμαι ελεύθερος. Ακούστε, δεν πιστεύω σε τίποτα. Αυτό το δεν πιστεύω σε τίποτα είναι μύθος. Πίστευε στον Καζαντζάκη ο Καζαντζάκης, πίστευε στον εαυτό του, πίστευε στη φυλή, πίστευε στην τέχνη του, πίστευε σε κάτι.
το οποίο ελάτρευε, γιατί εκείνο που πιστεύει ο άνθρωπος αυτό και φοβείται, αυτό και λατρεύει. Και όταν λέμε λατρεία δεν σημαίνει ότι προσκυνώ, αλλά το δέχομαι ανώτερό μου και το περιποιούμε, το θεραπεύω. Έτσι, όπως αντιλαμβάνεστε, καθαρή 24 καρατίων δηλαδή αθεία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είναι ένα, να πω, σπανιότατο φαινόμενο, ή καλύτερα θα λέγαμε ότι μάλλον δεν υπάρχει. Εκείνος που έχει αθεία, ο άθεος δηλαδή, σας είπα προηγουμένως ότι έχει ένα αίσθημα φόβου που δεν το καταλαβαίνει, είναι ασυνείδητο, ακόμα και ένα αίσθημα ανασφαλείας και μοναξιάς. Επειδή αναφέρθηκα στον Καζαντζάκη και επειδή έχω και μια απορία, δεν ξέρω αν θα την πω σήμερα ή όχι, μετά στην άλλη ώρα, ήταν ένας τραγικός άνθρωπος ο άνθρωπος αυτός. Αισθανόνταν βαθιά τη μοναξιά, αισθανόνταν βαθιά την ανασφάλεια. Ναι, αλλά δεν θα ασχοληθώ βέβαια με τον ταλέπορον αυτόν άνθρωπο, πολύ ταλέπορος άνθρωπος, αλλά μόνο ότι εκείνος που δεν έχει να κουμπίσει πουθενά, δεν πιστεύει σε τίποτε, αισθάνεται μόνος. Προπόλων ετών ένας Αμερικανός φυσικός έγραψε μία σειρά άρθρων σε ένα περιοδικό. Αυτά μετεφράζονται ελληνικά και συνεχίζονται τα άρθρα σε ένα ελληνικό περιοδικό. Ο άνθρωπος στο σύμπαν δεν είναι μόνος. Ξέρετε, είναι ένα αίσθημα ανακουφίσεως ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνος. Αν βρεθείτε παιδιά στο βουνό και χιονίζει, έχει χιονοθύελα και έχετε χάσει τον δρόμο σας και δεν υπάρχει καμία κατοικημένη περιοχή σε 500, 1000 μέτρα, 2000 μέτρα από εσάς, τι θα κάνετε? Πώς θα αισθάνεστε? Θα μου πείτε φοβερών φόβων, έχω ακούσει ανθρώπους που έχουν χαθεί με το χιόνι, είναι τρομερό, είναι τρομερό, λες θα πεθάνω, θα θαυτώ κάτω από το χιόνι. Όταν όμως πιστεύεις στον Θεό, δεν αισθάνεσαι αυτό το αίσθημα της μοναξιάς, όπως και το αίσθημα της ανασφαλείας. Πάντα λες και νιώθεις ότι κάτι θα γίνει, ο Θεός με βλέπει, θα με βοηθήσει. Πάντως ο άθεος, για να καλύψει αυτά τα υπαρξιακά κενά στην ψυχή του, σπέβδει κάπου να στηρίζεται. Γι' αυτό σας είπα ότι δεν υπάρχει 100% άθεος άνθρωπος. Ωστόσο βλέπουμε ότι, και θα το δούμε αυτό, ότι έχουμε ένα φάσμα αθείας που αποκαλύπτει σε μια διαφοροποίηση τους αθέους στον κόσμο αλλά και στο περιβάλλον μας. Μπορεί να υπάρχουν άθεοι στο περιβάλλον μας, μπορεί να είμαστε εμείς άθεοι και να μην το έχουμε αντιληφθεί αυτό, ότι μπορεί να είμαστε άθεοι. Αυτό το τελευταίο που λέγω είναι εκείνο το οποίο θα με έκανε πολύ ευχαρίστως να πω το θέμα περί αθείας και να συνεχίσουμε, όχι μόνο στο σημερινό μας μάθημα, γιατί παιδιά κατάλαβα ότι είναι ένα θέμα που πρέπει όλοι να το προσέξουμε. Έχουμε λοιπόν ένα ευρύ φάσμα μορφών αθείας. Έξω λοιπόν από την καθαρή πλευρά που δεν υπάρχει, σας εξήγησα, τώρα προσέξτε. Πρώτον, μορφή αθείας είναι όταν υπάρχει η δυσπιστία στον άνθρωπο, αν υπάρχει ή δεν υπάρχει ο Θεός. Δηλαδή δεν απορρίπτει το Θεό, δεν λέγει δεν υπάρχει, αλλά αμφιβάλλει όμως αν υπάρχει. Όπως έλεγε κάποιος, το ποσοστό που έχουμε, λέγει, να πούμε ότι υπάρχει ο Θεός, έχουμε άλλο τόσο ποσοστό να πούμε ότι δεν υπάρχει. Δηλαδή 50% λέμε υπάρχει και 50% λέμε ότι δεν υπάρχει. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι μία αθεία. Εγώ πάρα πολλές φορές έχω ακούσει από ανθρώπους που τους λες κάτι, πιστεύεις στο Θεό? Μάλιστα θέλουμε να πιάσουμε μία συζήτηση
θεωρείται αυτό βασικής σημασίας. Πρώτα λέμε στο Θεό, δεν λέμε στο Χριστό. Αυτό αποτελεί ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο, αν και στην πραγματικότητα είναι το ίδιο. Θα το δούμε στο τέλος αυτό, ίσως την ερχομένη φορά. Γι' αυτό λες πιστεύεις στο Θεό. Κύριε Α, πιάνω συζήτηση μαζί σας, πιστεύετε στο Θεό? Και σου λέγει δεν ξέρω αν υπάρχει ο Θεός. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Αυτό το δεν ξέρω αν υπάρχει είναι ένας αγνωστικισμός, όπως θα το λέγαμε φιλοσοφικά. Δηλαδή είναι αθεΐα. Και ο αγνωστικιστής για όλα αμφιβάλλει. Ακόμα όχι μόνο για το Θεό, και είναι πολύ επόμενο, αλλά αμφιβάλλει και για τον ίδιο τον άνθρωπο, για το νόημα της υπάρξεως του ανθρώπου, για το νόημα της υπάρξεως του σύμπαντος, γιατί υπάρχει αυτό το σύμπαν. Ακόμα αμφιβάλλει και για αυτόν τον ρεαλισμό της ζωής. Αμφιβάλλει ακόμα και για το επιστημονικό πείραμα. Αμφιβάλλει ακόμα και για την επιστημονική απόδειξη. Ακούτε? Πρώτου πείτε βλέπεις ο ήλιος είναι λαμπρός, και μπορεί να σας πει για μια στιγμή αμφιβάλλω. Μα πως αμφιβάλλεις? Θα μου πείτε έχουμε μια άρρωστη περίπτωση. Δεν ξέρω αν έχουμε άρρωστη ή όχι. Ξέρω μόνο ότι για το κάθε τι υπάρχει αυτή η αμφιβολία, αυτός ο αγνωστικισμός. Βέβαια άλλο πράγμα είναι εκείνο που προωθεί την επιστήμη, που ποτέ δεν παίρνω κάτι σαν δεδομένο και πάντα το ερευνώ. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Και άλλο πράγμα εξ συστήματος να στέκομαι μπροστά σε ένα φαινόμενο ή σε ένα αντικείμενο και να αμφιβάλλω αν αυτό υπάρχει. Δηλαδή εδώ έχουμε μια παντελή αρνητική στάση και στην ύπαρξη και στη ζωή. Δεύτερον, είναι η πίστη σε μια ακαθόριστη μορφή ανωτέρας δυνάμεως, και αυτό αθεΐα είναι. Πρέπει να έχετε ακούσει πάμπολες φορές από ανθρώπους να σας λέγουν ότι εγώ πιστεύω σε μια ανωτέρα δύναμη. Αυτό, παιδιά, δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια αθεΐα, διότι σε αυτή την ανωτέρα δύναμη που πιστεύουν, τελείως ακαθόριστη, βεβαίως δεν δέχονται καμία επίδραση από αυτήν. Πρόκειται απλώς για μια απλή, θα λέγαμε, ή καλύτερα απλοϊκή θεωρητική τοποθέτηση. Απλοϊκή, όχι απλή, απλοϊκή. Δηλαδή έτσι θα μπορούσε να το πει ένας αγράμματος άνθρωπος πάνω κάτω. Αυτό θα πει απλοϊκός, όχι απλός. Μια απλοϊκή θεωρητική τοποθέτηση, χωρίς αποδείξεις και χωρίς φιλοσοφική σκέψη και επεξεργασία. Να πει κανείς έψαξα? Όχι, έτσι απλά σου λέει τι? Πιστεύω σε μια ανωτέρα δύναμη. Τίποτα άλλο. Έψαξες? Βασάνισες τον εαυτό σου? Αυτό που λες, πως το λες? Δεν υπάρχει, είναι επιδερμικό. Μόνο και μόνο για να μην πει ο άνθρωπος αυτός ότι είναι άθεος, ομιλεί με μια μετριοπάθεια και σου λέγει πιστεύω σε μια ανωτέρα δύναμη. Βλέπετε ότι και αυτός δεν αρνείται, αλλά δεν καθορίζει. Τρίτον, πολλοί επικαλούνται το εξής επιχείρημα: εάν υπάρχει ο Θεός, γιατί δεν αποκαλύπτεται κατά έναν τρόπο θεαματικών μέσα στην ιστορία, ή ακόμα και εις αυτήν την προσωπική μου ιστορία, να ειδώ και να πιστέψω. Αν αντιλαμβάνεστε ένας Θεός που ορίζεται, όταν λέμε ορίζεται βάζουμε όρια, κάνουμε περιγραφή. Τον Θεό τον λέμε ότι είναι αόριστος, δεν ορίζεται. Αν λοιπόν ο Θεός θα μπορούσε να ορίζεται, να βάλουμε όρια, τότε πάβει να είναι Θεός. Διότι όταν ορίσω κάτι, δώσω ορισμό και γνωρίζω τις διαστάσεις αυτού του πράγματος, αυτό σημαίνει το κατέκτησα. Αλλά τότε αφού το κατέκτησα, εγώ είμαι ανώτερος από το Θεό. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα λογικό λάθος. Όταν ο Θωμάς είπε, για να καταλάβετε, παρότι
δεν υπάγεται σε αυτές τις περιπτώσεις ο Θωμάς. Ο Θωμάς για μια στιγμή, ας το πούμε έτσι, ενζαλισμένος από τα γεγονότα των ημερών, δεν χωρούσε το μυαλό του. Δεν τον επέπληξε ο Κύριος να τον πει, όπως εδώ πέρα θα λέγαμε, το άθεος και το άθεος. Αλλά τι του είπε? Τι είπε ο Θωμάς? Εάν δεν δω με τα μάτια, δεν ψηλαφίσω με τα χέρια μου, δεν πιστεύω. Αυτό, παιδιά, είναι ένα λογικό λάθος. Διότι πιστεύω θα πει ότι δέχομαι κάτι που δεν το βλέπω και δεν το ψηλαφώ. Όταν λοιπόν λέγει ο Θωμάς αυτό, έκανε το λογικό λάθος. Ή οι άθεοι της εποχής μας και της κάθε εποχής, που μπορεί να λένε γιατί δεν αποκαλύπτεται ο Θεός? Το έχετε ακούσει αυτό, το λένε πάρα πολλές φορές. Γιατί ο Θεός δεν έρχεται να μας αποκαλύπτει και να μας πει για σταθείτε άνθρωποι, τι πάτε να φτιάξετε, τι πάτε να κάνετε? Αντιλαμβάνεστε, παιδιά, ότι πέφτουν σε αυτό το λογικό λάθος, διότι ορίζουν το Θεό, το θέλουν μπροστά τους, τον θέλουν σαν ένα μπαμπούλα που μπορεί να κινείται μέσα στην ιστορία, και ξεχνούν ακόμα και την ελευθερία. Και να είστε σίγουροι, αν επενέβαινε ο Θεός, τότε θα λέγανε οι άνθρωποι, γιατί οι άνθρωποι δεν έχουν, είναι φοβερό πράγμα, θα έλεγαν οι άνθρωποι, γιατί επεμβαίνεις μέσα στα δικά μας τα ζητήματα? Άσε μας ελευθέρους να κανονίσουμε τα καθημάς. Τέταρτον, είναι, παιδιά, ο δεΐσμος, ο δεϊσμός, έτσι μεταφράζεται ελληνικά, δεΐσμος ή δεϊσμός, δέλτα. Τι είναι αυτός ο δεϊσμός? Ο δεϊσμός δεν αρνείται τον Θεόν, αλλά τον τοποθετεί όμως έξω από τον κόσμο. Ότι ο Θεός αυτός δεν προνοεί για τον κόσμο, δεν ενδιαφέρεται για τον κόσμο, ούτε δια το σύμπαν, ούτε δια τους ανθρώπους. Έτσι ο Θεός, θα λέγαμε για τον δεϊσμόν, υπάρχει ερήμην του ανθρώπου και της δημιουργίας, αλλά και ο άνθρωπος ζει και κινείται ερήμην του Θεού. Καμία σχέση, απόλυτος αλωτρίωσης. Ο Θεός εκεί, εγώ εδώ, δεν έχουμε καμία σχέση. Αν ο Θεός έκανε τον κόσμο, δέχεται ο δεϊσμός ότι ο Θεός έκανε τον κόσμο, αλλά τον άφησε στην τύχη του, δεν ενδιαφέρεται παρακάτω. Τον χόρδισε, τον κούρδισε, ναι, και τον άφησε να δουλεύει με τους φυσικούς νόμους, τίποτα παρακάτω. Στην πραγματικότητα και αυτό, παιδιά, είναι ομοίως αθεία. Ακόμα πολλοί άνθρωποι θεωρούν την πίστη στο Θεό, αυτό προσεξατε το, εδώ θα βρείτε πάμπολους τέτοιους ανθρώπους ανάμεσά μας, σαν κάτι καλό πράγμα να πιστεύει στο Θεό. Ελάτε στην εκκλησία, καλό πράγμα να πάει κανείς στην εκκλησία, να γιορτάσουμε Χριστούγεννα, καλό πράγμα να γιορτάσουμε, καλό πράγμα, διότι πιστεύουν ότι η πίστη στο Θεό, ποιος Θεός, τίποτα, καθόριστο πράγμα, συγκρατεί από τη σύψη και από τη χαλάρωση των ηθών τους ανθρώπους και μια κοινωνία. Ο Θεός αυτός υπάρχει, δεν υπάρχει, ζητά, δεν ζητά, ενδιαφέρεται, δεν ενδιαφέρεται, δεν έχει σημασία, αρκεί που υπάρχει η ιδέα του Θεού, που μπορεί να είναι ένας ανασταλτικός παράγων μιας κοινωνικής και ηθικής ρυθμίσεως, τίποτε άλλο. Γι' αυτό οι άνθρωποι αυτοί, ή αν κυβερνούν λαούς, ούτε διώκουν ούτε κατηγορούν τη θρησκεία, την κάθε θρησκεία, όχι τον χριστιανισμό, μάλιστα υποστηρίζουν, χρηματοδοτούν και επενούν. Αλλά αντιλαμβάνεστε όμως, παιδιά, ότι αυτό είναι ομοίως μία μορφή αθείας. Ο χριστιανισμός πως βλέπει την αθεία? Αυτό το θέμα πρώτο Θεός, παιδιά, θα το πούμε την ερχομένη Κυριακή.